κυρίες, κυρίες βουλευτές και κύριοι συνάδελφοι, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Όπως είχε εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός και ο Υφυπουργός με έμφαση, στόχος είναι σε αυτό τον χωροταξική αναδιάθρωση του δικαστικού χάρτη η επιτάχυνση στην απονομή της δικαιοσύνης και η εξοικονόμηση του κόστους και για την πρόσβαση στον πολίτη και εν γέννη. Δυστυχώς, και θα αναφερθώ στην Αχαΐα, η οποία αποτελεί τον ορισμό ότι όλα όσα αυτά δεσμεύτηκαν δεν ισχύουν και συντείνουν στα αντίθετα και πολύ φοβάμαι καταστροφικά αποτελέσματα για αυτά που θέλουμε να επιδιώξουμε. Γνωρίζουμε όλοι ότι η μεγάλη παθογένεια στην επιτάχυνση της δικαιοσύνης και στην καθυστέρηση της δικαιοσύνης υπάρχει στην Αττική. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Όπως μας είπε και ο πρόεδρος της Τριμερούς Διοίκησης, το 2032 προσδιορίζονται ανακοπές οι οποίες βάσει του νόμου πρέπει να είναι σε 2 μήνες κάτι της αναγκαστικής εκτέλεσης. Αυτή λοιπόν την παθογένεια της Αττικής δεν τη λύνουμε τώρα. Απλά δίνουμε άλλη αναστολή για 2 χρόνια. Και ερχόμαστε στο πρωτοδικείο Αιγείου, παράλληλο πρωτοδικείο, που οι ανακοπές αυτές οι οποίες οι αντίστοιχες για τους κατοίκους, μιλάμε για μια πληθυσμιακή περιοχή 60.000 κατοίκων, που το καλοκαίρι με τον τουρισμό φτάνουν και 100.000, αυτές οι ανακοπές προσδιορίζονται σε 2 μήνες. Και τώρα αυτό πάνε να μας το καταστρέψουν. Δηλαδή να έχουμε και εμείς την τύχη αυτό που γίνεται στην Αθήνα. Και γιατί το λέω αυτό? Για ποιο λόγο? Γιατί λέει κεντρικό πρωτοδικείο στην Πάτρα. Στην Πάτρα σας γνωρίζω το εξής. Δικαστικές αίθουσες δεν υπάρχουν. Το πρωτοδικείο Αιγείου έχει 7 δικαστικές αίθουσες και το πρωτοδικείο Πατρών έχει 4 δικαστικές αίθουσες. Το πρωτοδικείο Πατρών μισθώνει κτίρια με επιβάρηση τεράστια, οικονομική και για τον προϋπολογισμό. Γίνονται κυριολεκτικά δίκες σε γκαρσονιέρες, δεκαετίες του 70, και οι δικαστές, αν είναι δυνατόν, που θέλουν τώρα τους δικαστές που είναι από το πρωτοδικείο Αιγείου και από το πρωτοδικείο τα άλλα, τους πάνε στο κεντρικό πρωτοδικείο της Πάτρας, δεν έχουν γραφεία, δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν διασκέψεις σε έναν χώρο που πρέπει να είναι προγραμματισμένο για διασκέψεις και πάνε στα ακροατήρια, κάθονται και κάνουν προσωρινές διαταγές στους διαδρόμους. Όλα αυτά όμως δεν γίνονται στο πρωτοδικείο Αιγείου. Για το πρωτοδικείο Αιγείου, με βάση τα κριτήρια της Παγκόσμιας Τράπεζας, η οποία αναφέρει ξεκάθαρα ότι ένα πρωτοδικείο πρέπει να είναι όταν έχει πάνω από 2.200 υποθέσεις και κτηριακές υποδομές. Το πρωτοδικείο μας, το οποίο αποτελεί καμάρι για όλη την περιοχή μας και σημείο αναφοράς, έχει 3.023 υποθέσεις πρόσφατα, εκ των οποίων οι 1.800 είναι ποινικές. Και αυτό το πρωτοδικείο έχει 4 ορόφους, έχει 64 γραφεία, έχει 7 δικαστικές έκθουσες, έχει 3 κρατητήρια και κόστιζε στον Έλληνα πολίτη, μαζί με την τελευταία ανακαίνιση, 5,5 εκατομμύρια ευρώ. Και θέλουν τώρα να μας κάνουν παράλληλο για ποιο λόγο? Αφού έχουμε όλα τα κριτήρια που θέλει η Παγκόσμια Τράπεζα και τα οικονομοτεχνικά. Εμείς πάμε με τα οικονομοτεχνικά. Και με έκπληξη και θλίψη διαπιστώσαμε ότι ενώ ο κύριος Υπουργός και ο κύριος Υφυπουργός λέγανε για τη χωροταξική αρμοδιότητα και το εισηγηθήκαν σωστά πρώτης διαβούλευσης, το πρωτοδικείο Αιγείου, από τα πιο ισχυρά με βάση τα νούμερα και τις εγκαταστάσεις, θα έχει την τοπική αρμοδιότητα σε όλο το Δήμο Αιγιαλίας, όπως είχε δεσμευτεί και στην Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων ο κύριος Υφυπουργός. Ξαφνικά είδαμε την περιοχή του Αιγείου, της Αιγύρας και της Ακράτας, που υπάγεται στο Δήμο Αιγιαλίας, και μετά τη μεταφέρουν στα Καλάβρητα, στο πρωτοδικείο Καλαβρίτων. Δηλαδή μια απόσταση η οποία είναι από το Αίγυο μέσα στα διοικητικά όρια του Δήμου 10 λεπτά, συνδέεται με την Ολυμπία Οδό και απευθείας πρόσβαση στο σύγχρονο δικαστικό μέγαρο, και κόστος με βάση την Παγκόσμια Τράπεζα, που έχει πιο χαμηλό κόστος και από άλλα πρωτοδικεία που άκουσα, 166 ευρώ, πάνε αυτές τις υποθέσεις μιας περιοχής που ανοίξει στο Δήμο Αιγιάλιας 15.000 κατοίκων και τις πάνε πού? Στα Καλάβρητα, που το κόστος είναι 570 ευρώ ανά υπόθεση. Άρα αυτός είναι ο χάρτης που θέλετε? Αυτά είναι τα οικονομοτεχνικά κριτήρια που είπε και ο κύριος καθηγητής. Και το χειρότερο ξέρετε ποιο είναι? Ότι ενώ ο Υπουργός και η Υφυπουργός είχαν προτείνει αυτό, με αγωνία μας λέγανε όλοι ότι θα αποφασίσει το Μαξίμου. Και είναι αδιανόητο το Μαξίμου να παρεμβαίνει και να αποφασίζει αυτά τα πράγματα, τηρώντας παλαιοκομματικές πελατειακές σχέσεις σε βάρος και της λογικής
και της νομιμότητας και της εύρυθμης λειτουργίας ενός κράτους δικαίου. Είναι παραλογισμός αυτό. Είναι παραλογισμός ο κάτοικος της Αιγιάλειας να πηγαίνει 10 λεπτά από το πρωτοδικείο Αιγείου και να το οδηγεί το Μαξίμου για πελατειακές σχέσεις, παρά αυτά που θέλει και ο Υπουργός και ο Υφυπουργός σε περιοχές απόσταση 1-1,5 ώρα με ορεινό όγκο το χειμώνα, που αποκλείεται πολλές φορές από τα χιόνια, που πολλές φορές αναβάλλονται αποφάσεις και ανεβαίνουν τις θεώρητα κόστη. Εγώ δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Αυτό πραγματικά είναι που με εξόργησε. Όπως με έχει εξοργήσει και το γεγονός ότι, και αυτό είναι το σωστό, όταν θέλουμε να βελτιώσουμε τη δικαιοσύνη μας, ένα υγιή δικαστικό μεγαρό όπως το πρωτοδικείο Αιγείου που έχει βραβευτεί και είναι σημείο αναφοράς για πάρα πολλούς, για δικαστές επιθεωρητές, έχει τεράστιο όγκο υποθέσεων και σε μια Αχαΐα η οποία δεν έχει Πάτρα υποδομές και το Αίγιο έχει, και πάνω να επιβαρύνουμε την Πάτρα σε κεντρικό και τους δικαστές να ζουν σε άδειες συνθήκες στους διαδρόμους της Πάτρας που δεν υπάρχουν, ενώ στο Αίγιο υπάρχουν τέλειες συνθήκες. Πάμε να επιβαρύνουμε την Πάτρα, η οποία και ίδια έχει αποδεχτεί ότι δεν μπορεί να δεχτεί αυτά, και το Αίγιο πάμε να διώξουμε τις οργανικές θέσεις των δικαστών. Είχε πει ο κύριος Υφυπουργός ότι είναι 15, 16, 17 δικαστές θέλουμε. Είδαμε και την Αθήνα που έχει 500 δικαστές πώς καθυστερούν. Και με βάση τις οργανικές θέσεις και την ενοποίηση θα μπορούσε να υπάρχει πρωτοδικείο Ανατολικής Αχαΐας Μέτρα το Αίγιο. Είναι καλό για τη δικαιοσύνη και το λέμε αντικειμενικά, γιατί και εμείς αγαπάμε τη δικαιοσύνη, και τα νούμερα αυτά που έχει στο Αίγιο να βγαίνουν αποφάσεις σε 1 μήνα, σε 4 μήνες, σε 5 μήνες, είναι από τα καλύτερα που υπάρχουν στην Ευρώπη και δεν πρέπει να τα χαλάσουμε. Δεν πρέπει να κάνουμε πείραμα σε βάρος της μιας περιοχής και της δικαιοσύνης όταν έχει δώσει τις εξετάσεις της και έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Όταν θέλουμε να βοηθήσουμε τη δικαιοσύνη, το πρωτοδικείο μας πρέπει να το έχετε σαν σημείο αναφοράς και για τους χρόνους και για τις εγκαταστάσεις, από τις καλύτερες στη χώρα, και για τις υποδομές της. Και είναι ξεκάθαρο σε κάθε περίπτωση ότι δεν μπορεί να καταργούνται και οι εισαγγελίες και να λέμε παράλληλες έδρες, όλες οι παράλληλες έδρες να μην έχουν εισαγγελία, όταν η ποινική προδικασία με αυτόν τον τρόπο θα καθυστερήσει πάρα πολύ. Θα φτάσουμε σε δυσθεώρητα αποτελέσματα και καταστροφικά, όπως έχουν γίνει και στην Αλβανία που πήγε η Παγκόσμια Τράπεζα να εφαρμόσει αυτό. Και κλείνοντας, θέλω να πω αυτό. Να μην αναφέρουμε, αξιότιμοι κύριε Υπουργέ και Υφυπουργέ, ότι η Παγκόσμια Τράπεζα επιτάσσει αυτό, επιτάσσει αυτό, επιτάσσει αυτό. Γιατί δεν τηρούμε πολλές από τις προδιαγραφές που θέτει η Παγκόσμια Τράπεζα, που έχουν πληρωθεί για εκατομμύρια για αυτές τις έρευνες, και το χειρότερο, ξέρετε ποιο είναι το οποίο με στενοχωρεί? Ότι η ίδια η Παγκόσμια Τράπεζα, της οποίας η εκτελεστική διευθύντρια είναι από τη Βουλγαρία, στη Βουλγαρία έχουν 113 πρωτοδικεία. Και αυτά τα εφαρμόζουν σε εμάς και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο, και γι' αυτό το λόγο κάνουμε αυτές τις παρεμβάσεις, γιατί θέλουμε να τα αλλάξουμε. Γιατί θέλουμε τη δικαιοσύνη να τη βοηθήσουμε, δεν λειτουργούμε με άλλα κριτήρια. 7-8 μήνες οι δικηγόροι στην περιοχή μας και σε όλα τα παράγια πρωτοδικεία έχουμε ψυχικά έρθει σε αδιέξοδο, γιατί στεναχωριόμαστε πιο πολύ, ξέρετε για ποιο λόγο? Γιατί η πολιτεία δεν ακούει αυτά τα οποία πρέπει να ακούσει από εμάς, που με τα στοιχεία και αυτά που έχουμε αγαπάμε τη δικαιοσύνη, αγαπάμε την κοινωνία μας και θέλουμε μια δικαιοσύνη πρώτα για την κοινωνία και μετά για μας. Και πρέπει αυτά τα αυτονόητα να τα κάνετε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μπέσκο. Θέλω να πω το εξής. Εγώ καταλαβαίνω την αγωνία όλων σας